Για τους Εβραίους, ο Ιησούς ήταν αιρετικός. Για τους Ινδουιστές, ο Βούδας ήταν επίσης αιρετικός. Οι Αθηναίοι θανατώνουν τον μέγα φιλόσοφο Σωκράτη για τα αιρετικά του πιστεύω εκείνης της εποχής. Ο Πυθαγόρας καίγεται ζωντανός μαζί με τους μαθητές του στην Ιταλία. Ο Αλ-Χαλάχ, Ισλαμιστής Σούφι μυστικιστής του 10ου αιώνα, σταυρώθηκε από τις μουσουλμανικές αρχές. Η Καθολική Εκκλησία απαγόρευσε στον Γερμανό μυστικιστή του 13ου αιώνα Μάιστερ Έκχαρτ να συγγράφει και τον αφόρησε μετά θάνατον. Οι Προτεστάντες εξεδίωξαν από τη γέννητρά του στη Σιλεσία τον μυστικιστή του 16ου και του 17ου αιώνα, τον Ιάκοπ Μπόμε, γνωστό και ως φωτισμένο υποδηματοποιό. Ακόμα και ο τάφος του μετά θάνατον βεβηλώθηκε από τους Προτεστάντες. Επί 8 ολόκληρα χρόνια η Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία υπέβαλε σε βασανιστήρια τον Ιταλό μυστικιστή φιλόσοφο Τζιορντάνο Μπρούνο πριν το στείλει τελικώς στην πυρά. Αν παρακολουθείτε βίντεο στη θετική ντοπαμίνη για πρώτη φορά, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα βίντεο. Παραδόξως, οι μυστικιστές ακολουθούν με θάρρος τα οράματά τους όπου και αν τους οδηγήσουν αυτά, αντιμέτωποι συνήθως με έναν κόσμο εχθρικό προς την διορατική αντίληψη και τις πνευματικές τους αξίες, χάρη σε έναν ατομισμό που αποκτούν αφήνοντας το εγώ τους να χαθεί στο θεϊκό το όλον. Ενώ λοιπόν ορισμένοι από τους μυστικιστές κατάφεραν να συμβιώσουν, έστω και με δυσκολίες, με το θρησκευτικό κατεστημένο της εποχής τους, οι περισσότεροι σπηλώθηκαν και υπέστησαν ανηλεή διωγμό, μόνο και μόνο επειδή ισχυρίζονταν ότι είχαν άμεση προσωπική γνώση του Θείου. Ωστόσο, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι όλες οι θρησκείες έχουν γεννηθεί από τη βίωση της πνευματικής αφύπνισης που αποτελεί την ουσία του μυστικισμού και όλες αντλούν στοιχεία από αυτήν την κοινή πηγή. Ένας τέτοιος μυστικιστής ήταν και ο Τζορντάνο Μπρούνο, που γεννήθηκε στην Νάπολη το 1548 και πίστευε ότι η γη περιστρέφεται γύρω από τον ήλιο όπως ακριβώς η ψυχή γύρω από τον Θεό. Τιμάται τόσο ως μεγάλος μυστικιστής όσο και ως μεγάλος επιστήμονας. Σε νεαρή ηλικία προετοιμαζόταν για να γίνει δομινικανός καλόγερος, αλλά αποβλήθηκε από την ιερατική σχολή γιατί έδωσε σε ένα φίλο του ένα σημείωμα όπου έγραφε «Mundus nihil pulcherium», που σημαίνει σε μετάφραση «Ο κόσμος είναι ένα όμορφο τίποτα», μια φράση που έχει μείνει πλέον στην ιστορία. Επηρεάστηκε σε σημαντικό βαθμό από την ανακάλυψη αρχαίων φιλοσοφικών χειρογράφων, κυρίως έργων που αποδίδονταν στον αρχαίο σοφό Ερμή τον Τρισμέγιστο, καθώς επίσης και σε πολλούς αρχαίους Έλληνες συγγραφείς. Ο Μπρούνο αφοσιώθηκε στη διάδοση αυτών των αρχαίων μυστικιστικών ιδεών στην Ευρώπη. Έγινε πηγή έμπνευσης για τη δημιουργία πολλών μυστικών εταιριών, μεταξύ αυτών και τον Τζορντανίστη, που μεταξελίχθηκαν στους γνωστούς μας πλέον Ροδόσταυρους, την πιο διάσημη από όλες τις μυστικές αδελφότητες. Η επιρροή του είναι επίσης εμφανής στα αιγυπτιακά στοιχεία που είχαν υιοθετήσει οι Σκοτσέζοι μασόνοι τον 17ο αιώνα. Ο Μπρούνο πίστευε ότι η φιλοσοφία του Ερμή του Τρισμέγιστου αποτελούσε τη βάση των ελληνικών μεγάλων μυστηριών, της εβραϊκής μοσαϊκής διδασκαλίας, καθώς επίσης και του χριστιανισμού. Πίστευε επίσης ότι αυτή η φιλοσοφία θα μπορούσε να καταπιεί η ενοποιητική θρησκεία με επίκεντρο την οποία θα μπορούσαν να συγκλίνουν και να λύσουν τις διαφορές τους οι Εβραίοι, οι Καθολικοί, καθώς επίσης και οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί, οι Πλατωνικοί Ουμανιστές, καθώς και οι Μουσουλμάνοι. Αλλά μέσα στην αφέλειά του έκανε το λάθος και επέστρεψε στην Ιταλία, όπου συνελήφθη και βασανίστηκε από την Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία επί 8 συναπτά έτη. Το 1600 θανατώθηκε τελετουργικά στη Ρώμη από τους εκπροσώπους του Θεού. Έτσι, η εγκληματική οργάνωση της Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας κατάφερε να συγγύσει ακόμα έναν μύστη, ο οποίος το μόνο που προσπαθούσε να κάνει ήταν να διαδώσει τα αρχαία ελληνικά και αιγυπτιακά μυστήρια ανά τον κόσμο και φυσικά να ενώσει όλες τις θρησκείες που μέχρι εκείνη την εποχή σκοτώνταν μεταξύ τους.